Εκ του κατά Ματθαίον Ευαγγέλιο, κεφάλαιο 14. Απόδοση στη νεοελληνική. Ο αποκεφαλισμός του Ιωάννη του Βαπτιστή. Εκείνο τον καιρό άκουσε ο Ηρώδης ο τετράρχης τη φήμη του Ιησού και είπε στους δούλους του: «Αυτός είναι ο Ιωάννης ο Βαπτιστής, αυτός αναστήθηκε από τους νεκρούς και γι' αυτό οι θαυματουργικές δυνάμεις ενεργούν μέσω αυτού». Γιατί ο Ηρώδης, αφού συνέλαβε τον Ιωάννη, τον έδεσε και τον έβαλε μέσα στη φυλακή εξαιτίας της Ηρωδιάδας, της γυναίκας του Φιλίππου του αδελφού του. Γιατί ο Ιωάννης του έλεγε: «Δεν σου επιτρέπεται να την έχεις». Και ενώ ήθελε να τον σκοτώσει, φοβήθηκε το πλήθος, επειδή τον θεωρούσαν προφήτη. Όταν λοιπόν έγιναν τα γενέθλια του Ηρώδη, χόρεψε η θυγατέρα της Ηρωδιάδας στο μέσο και άρεσε στον Ηρώδη. Γι' αυτό της υποσχέθηκε με όρκο να της δώσει ό,τι κι αν ζητήσει. Εκείνη, αφού καθοδικήθηκε από τη μητέρα της, είπε: «Δώσε μου εδώ πάνω σε ένα πιάτο το κεφάλι του Ιωάννη του Βαπτιστή». Και παρόλο που λυπήθηκε ο βασιλιάς, όμως εξαιτίας των όρκων και για αυτούς που κάθονταν μαζί στο τραπέζι, διέταξε να της δοθεί και έστειλε και αποκεφάλισε τον Ιωάννη μέσα στη φυλακή. Και έφεραν το κεφάλι του πάνω σε ένα πιάτο και δόθηκε στο κορίτσι και το έφερε στη μητέρα της. Και αφού πλησίασαν οι μαθητές του, σήκωσαν το πτώμα και το έθαψαν και μετά ήρθαν και το ανάγγειλαν στον Ιησού. Ο πολλαπλασιασμός των 5 άρτων. Όταν λοιπόν το άκουσε ο Ιησούς, αναχώρησε από εκεί με πλοίο σε έρημο τόπο ιδιαιτέρως. Και μόλις το άκουσαν τα πλήθη, τον ακολούθησαν πεζοί από τις πόλεις. Και όταν εξήλθε, είδε πολύ πλήθος και τους πλαχνίστηκε και θεράπευσε τους αρρώστους τους. Όταν λοιπόν βράδιασε, τον πλησίασαν οι μαθητές λέγοντας: «Ο τόπος είναι έρημος και η ώρα ήδη πέρασε. Απόλυσε τα πλήθη για να πάνε στα χωριά και να αγοράσουν τρόφιμα για τους εαυτούς τους». Ο Ιησούς όμως τους είπε: «Δεν έχουν ανάγκη να φύγουν. Δώστε τους εσείς να φάνε». Εκείνοι του λένε: «Δεν έχουμε εδώ παρά μόνο 5 άρτους και 2 ψάρια». Αυτός είπε: «Φέρτε μου εδώ αυτά». Και διέταξε τα πλήθη να καθίσουν πάνω στο χορτάρι. Έλαβε τους 5 άρτους και τα 2 ψάρια, σήκωσε πάνω το βλέμμα στον ουρανό και ευλόγησε το Θεό και αφού τα έκοψε με τα χέρια, έδωσε στους μαθητές τους άρτους και οι μαθητές τα πλήθη. Και έφαγαν όλοι και χόρτασαν και σήκωσαν το περίσσευμα των κομπατιών 12 κοφίνια γεμάτα. Και αυτοί που έτρωγαν ήταν περίπου 5.000 άνδρες, χωρίς να μετρηθούν γυναίκες και παιδιά. Ο Ιησούς περπατά πάνω στη θάλασσα και αμέσως ανάγκασε τους μαθητές να μπουν στο πλοίο και να πάνε πριν από αυτό στην όχθη αντίπερα, ως ότου να απολύσει τα πλήθη. Και αφού απόλυσε τα πλήθη, ανέβηκε στο όρος ιδιαιτέρως για να προσευχηθεί. Και όταν βράδιασε ήταν μόνος εκεί. Και το πλοίο ήδη απήχε πολλά χιλιόμετρα από την ξηρά και βασανιζόταν από κύματα, γιατί ο άνεμος ήταν αντίθετος. Κατά τα ξημερώματα λοιπόν ήρθε προς αυτούς περπατώντας πάνω στη λίμνη. Και οι μαθητές, επειδή τον είδαν να περπατάει πάνω στη λίμνη, ταράχτηκαν λέγοντας ότι είναι φάντασμα και έκραξαν από το φόβο. Ευθύς όμως τους μίλησε ο Ιησούς λέγοντες: «Έχετε θάρρος, εγώ είμαι, μη φοβάστε». Του αποκρίθηκε τότε ο Πέτρος και είπε: «Κύριε Ιάννης, εσύ διέταξέ με να έρθω προς εσένα πάνω στα νερά». Εκείνος είπε: «Έλα». Και αφού ο Πέτρος κατέβηκε από το πλοίο, περπάτησε στα νερά και ήρθε προς τον Ιησού. Βλέποντας όμως τον άνεμο ισχυρό, φοβήθηκε και επειδή άρχισε να καταποντίζεται, φώναξε λέγοντας: «Κύριε, σώσε με». Αμέσως τότε ο Ιησούς, αφού έκτεινε το χέρι του, τον έπιασε και του λέει: «Ολιγόπιστε, γιατί δίστασες?» Και μόλις αυτοί ανέβηκαν στο πλοίο, κόπασε ο άνεμος. Εκείνοι μέσα στο πλοίο τον προσκύνησαν λέγοντας: «Αληθινά είσαι Υιός Θεού». Η θεραπεία των ασθενών στη Γενισαρέτ. Και αφού διαπέρασαν τη λίμνη, ήρθαν στην ξηρά στη Γενισαρέτ. Και μόλις τον αναγνώρισαν οι άνθρωποι του τόπου εκείνου,
απέστειλαν μηνυτές σε όλα εκείνα τα περίχωρα και έφεραν προς αυτόν όλους όσοι ήταν σε κακή κατάσταση και τον παρακαλούσαν μόνο να αγγίξουν το κράσπεδο του ρούχου του, και όσοι άγγιξαν διασώθηκαν. Ευλογία Κυρίου και έλεος έλθει επί σε.